Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε, νομίζουμε ότι αθλητικός θαλάσσιος τουρισμός είναι και αυτό ένα σημαντικό στοιχείο στις εναλλακτικές μορφές τουρισμού που μπορεί να γίνουν στη θάλασσα. Έχουμε κοντά μας τον Αχιλλέα τον Τζίμα, που νομίζουμε ότι μπορεί να μας ξεναγήσει και να μας πει αρκετά θέματα σε σχέση με τις δραστηριότητες του αθλητικού θαλάσσιου τουρισμού. Δεν ξέρω, μας ακούει ο κ. Τζίμας? Παρακαλώ, καλημέρα. Σας ακούμε, δεν σας βλέπουμε. Καλημέρα, να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε που είσαι στην εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλη τιμή και συγχαρητήρια για την εκπομπή σας και νομίζω είναι ένα πολύ βασικό ρόλο να αναδεικνύεται πάρα πολύ συχνά όλα τα είδη τουρισμού. Ωραία. Θα ήταν χαρά μας να ακούσουμε ένα σημαντικό μέρος του θαλάσσιου αθλητικού τουρισμού που υπάρχει και οι δραστηριότητες που κάνετε και στην περιοχή, αλλά και όλες οι δραστηριότητες του θαλάσσιου τουρισμού. Και προλαλήσατε στο συνεδρίου σας, αυτού του φόρου, έχουν πει για τις μορφές του θαλάσσιου τουρισμού. Έχω μια μικρή ένσταση στο ότι θα πρέπει να εξειδικεύσουμε λίγο για τις μορφές του θαλάσσιου τουρισμού, να υπάρχει γενικότερα σωστή ονοματολογία και όχι, ας το πούμε, ο καθένας να λέει διάφορες μορφές τουρισμού ή όπως το έχει στο δικό του σκεπτικό, που δεν είναι λάθος, αλλά αν θέλουμε να μιλήσουμε για πολιτική η οποία θα θέλουμε να προσελκύσουμε όλες τις μορφές τουρισμού, ειδικά στο θαλάσσιο τουρισμό που είναι και το αφιέρωμα, θα πρέπει να, βασικά για μένα, να ξεκινάμε με τη σωστή ονοματολογία. Το παράδειγμα εγώ θα φέρω, όπως ο προλαλήσαντας συνάδελφος, για τον καταδυτικό τουρισμό, που είναι κάτι τελείως εξειδικευμένο, γιατί έτσι το θέλει η αγορά. Οι κρουαζιέρες ήταν ναυπηγεία μας, ή και άλλες μορφές όπως η Αλία, που άλλοι συνάδελφοι θα αναπτύξουν. Άρα νομίζω είναι σωστό να λέμε την κατάλληλη ονοματολογία στη μορφή τουρισμού και στην εξειδίκευση των θαλασσίων σπορ θα πρέπει να κάνουμε ένα διαχωρισμό στο ότι υπάρχουν όλα τα θαλάσσια σπορ που βρίσκει ο τουρίστας πελάτης στον προορισμό και κάνει. Θα δώσω ένα παράδειγμα, το jet ski ή το αλεξίπτωτο. Θα ονομάζουμε γενικά μια κατηγορία τα μηχανοκίνητα θαλάσσια σπορ, που αυτό ο πελάτης το βρίσκει στον προορισμό και το κάνει. Υπάρχει όμως και η άλλη μορφή των θαλασσιών σπορ, όπως είναι τα μη μηχανοκίνητα, το windsurf σαν αβαρχίδα, το kitesurf μετέπειτα, το SUP, το SUP, η όρθιο κανοσανίδα, και η ιστιοπλοεία των μικρών σκαφών, δηλαδή τα μικρά καταμαράν, τα μονοθέσια όπως το λέμε εμείς, τα μοντέρνα τύπου Optimist, τα μοντέρνα τύπου Laser, τα Pico. Αυτή είναι μια μορφή, αυτές οι μορφές κατηγορίες των θαλάσσιου τουρισμού για τα θαλάσσια σπορ, τα μη μηχανοκίνητα, διαφέρουν από τα μηχανοκίνητα διότι αυτά προσελκύουν τουρισμό. Δηλαδή είναι αυτά που πουλάει ο tour operator διεθνώς σε πακέτα. Όλο αυτό το έχουμε εντάξει και συνεργασία με τον κύριο Χρήστο Πετρέα. Το έχουμε εντάξει και μετά την Ολυμπιάδα δόθηκε η ανάγκη να αναπτύξουμε, να δώσουμε πρώτα στην τοπική κοινωνία να καταλάβει ότι αυτά μας τα παρέχει η φύση απλόχερα και οι επιχειρηματίες χωριστά τα αναπτύσσουν, χωρίς να υπάρχει από το κράτος, χωρίς να υπήρχε κάποια ιδιαίτερη βοήθεια στο να αναπτύξουμε αυτά. Άρα λοιπόν στο windsurf, στη μικρή ιστιοπλοεία, δεν μιλάω για την ανοιχτή θάλασσα, το γιότι είναι κάτι ξεχωριστό, άλλη μία μορφή φυσικά. Άρα λοιπόν αυτά τα πουλάει ο tour operator διεθνώς χρόνια τώρα. Μπορεί και 50 χρόνια, ειδικότερα με το windsurf. Άρα λοιπόν η Ρόδος πριν 40 χρόνια έχει ξεκινήσει αυτή τη μορφή τουρισμού, το windsurf, το οποίο πλέον, κύριε Καραχρήστο, πουλιέται πακέτο. Άρα μιλάμε για μια μορφή τουρισμού που εμείς το εντάσσουμε από το 2004 με τον κύριο Πετρέα, που στην ουσία εισέβαλε μέσα στο σπίτι μου και στο αρχείο μου και
με βοήθησε και σε επιστημονικό επίπεδο να αναπτύξουμε αυτή τη μορφή, το Sports Tourism Greece, το οποίο το 2020 αναγνωρίστηκε και από το Υπουργείο Τουρισμού, ώστε έχουμε συνεισφέρει και εμείς έχουμε βάλει ένα λιθαράκι για την προβολή και ανάπτυξη αυτού του θαλάσσιου τουρισμού. Άρα λοιπόν στο Sports Tourism Greece, δική μας γνώμη και τοποθέτηση και όπως λειτουργεί διεθνώς, συμπεριλαμβάνεται η τουριστική αλία, που είναι και ένα σπορ, ένα αναψυχή, θα αφήσουμε το σκάφο σου να ψαρέψεις με τους παρέα και τους φίλους σου, είναι ο καταδυτικός τουρισμός, τελείως ξεχωριστό κομμάτι, και είναι και τα θαλάσσια σπορ. Τα έχουμε εντάξει σε μία ομπρέλα κάτω από το sports tourism, γιατί είναι sport, είναι ένα adventure outdoor activity, και εδώ να κάνω έτσι μία μικρή παρένθεση, πολύ πιο επίκαιρο με την επιδημία. Και έχουμε ένα παράδειγμα το 2020, στο ότι οι τουρίστες πελάτες στη Ρόδο, εδώ στη νέα μας επένδυση στο Surf Power και με το πρακτορείο μας στο Plus Tour, που ασχολείται μόνο με σπορ υπηρεσίες τουρισμού, adventure, outdoor activities, είδαμε την ανάγκη ακόμα και του all-inclusive τουρίστα, που αυτός δεν είχε έρθει για σπορ, να θέλει να κάνει κάτι. Δηλαδή, ήταν και έξω από το ξενοδοχείο. Ήταν στη θάλασσα, ήταν στις πλαγιές, ήταν στα βουνά της Ρόδου για την περιήγηση. Και φυσικά αυτό φάνηκε από ένα άλλο στατιστικό στοιχείο, γιατί κύριε Καραχρήστο, κάνουμε και μία έρευνα. Μία έρευνα που είχε ξεκινήσει το 8, 9 και 10 με τους 5 δήμους τότε στο νησί της Ρόδου. Τώρα ενιαίος δήμος, μία έρευνα για τον αθλητικό τουρίστα πελάτη, που ξεκίνησε από το 2019-20 μέσω COVID και συνεχίζεται και το 2021, στο ότι τι ανέδειξε, ότι παράδειγμα οι επιχειρηματίες των ενοικιαζομένων αυτοκινήτων δουλέψανε πάρα πολύ καλά, διότι τι σημαίνει αυτό, ότι ο κόσμος ήθελε να βγει έξω. Αυτό είναι και ένα μήνυμα για τον κάθε προορισμό, στο ότι τώρα λόγω COVID εποχή το outdoor sport activities είναι πολύ πιο επίκαιρο. Τι σημαίνει όμως όλα αυτά για να τα μαζέψουμε. Στο windsurf, στο kitesurf, στο SUP και στα μονοθέσια μικρά ιστοπλοϊκά σκάφη, είναι αναπτυγμένα περίπου σε 10 νησιά στην Ελλάδα και στην ενδοχώρα. Άρα λοιπόν σε αυτά τα νησιά, όπως θα φέρω σαν παράδειγμα, τη Λευκάδα, την Λίμνο, τη Σάμο, την Νάξο, την Πάρο, την Κάρπαθο, την Κό, τη Ρόδο, την Κρήτη, είναι νησιά τα οποία ζουν από αυτόν τον τουρισμό, και θα δώσω ένα παράδειγμα τη Βασιλική της Λευκάδας, θα δώσω ένα παράδειγμα στον Άγιο Γιάννη, στους Μήλους στη Λευκάδα, θα δώσω ένα παράδειγμα στην Κάρπαθο, στο Κέρος στη Λίμνο, όπως εδώ βάζω άλλη μια παρένθεση στο ότι το Κέρος είναι ένα σύγχρονο σπορτ γκλάμπινγκ, η νέα μορφή που ξαφνικά και εμείς το ανακαλύψαμε, αλλά εμείς σαν sport glamping και μερικοί επιχειρηματίες το είχαν ανακαλύψει πολύ πιο πριν, με πρώτο το Κέρος στη Λίμνο και στη Ρόδο τώρα μία νέα επένδυση από έναν αλλοδαπό επιχειρηματία στην Θεολόγο, που ανέπτυξε όλο το χωριό, δηλαδή ένα sport luxury glamping. Άρα βάζουμε και στη μορφή του τουρισμού, του sports tourism, βάζουμε ακόμα και μία μορφή που έχει αναπτυχθεί, που ξαφνικά κάποιοι την έχουν ανακαλύψει ότι υπήρχε, το camp, το παλιό sport camp, το λέμε τώρα και glamping, το οποίο το έχει αγκαλιάσει και το Υπουργείο. Θέλω 2-3 επισημάνσεις, άρα λοιπόν εμείς, αφού αυτό το προσφέρει η φύση απλόχερα και αναπτύσσεται κάτω από την ομπρέλα του sports tourism, με παράδειγμα την ποδηλασία, την υπασία και την περιήγηση, πρέπει να δώσουμε μια κατεύθυνση στο ότι άμεσα το Υπουργείο με τις μορφές τουρισμού και την εκπαίδευση, θα σας πω μετέπειτα ας πούμε, και το τι λείπει πρακτικά άμεσα να γίνει και όχι αύριο και πενταετίες και 10 χρόνια. Γιατί κύριε Καραχρήστο, ο κάθε υπουργός που φεύγει τουρισμού, περάσαμε μια 20ετία που αλλάζαμε τους υπουργούς όπως αλλάζουμε τις ενδυμασίες μας καθημερινά, ίσως κάποιοι να θέλανε, κάποιοι να μην προλαβαίνανε. Όμως δεν δέχομαι και κάποιοι υπουργοί, υφυπουργοί που ήταν στο Υπουργείο να λένε ότι εμείς τα λέγαμε και τώρα οι τωρινοί γιατί δεν τα κάνουν. Δεν είναι σωστό.
Γιατί αν ήταν τότε στο Υπουργείο, καλύτερα να τα κάνανε αυτοί, και να μην περιμένουν τους άλλους να τα κάνουν. Καταρχήν πρέπει να υπάρχει μια συνέχεια και στο Υπουργείο. Δεν είναι ότι έρχεται ένας καινούριος, τα πετάμε όλα τα παλιά ξανά από την αρχή. Δυστυχώς αυτό γίνεται. Αυτό γίνεται ακόμα και τώρα και θα ήθελα λίγο, όπως μιλήσαν κάποιοι προλήσεις για μια σταθερότητα, χωρίς να. Εγώ δεν ανήκω σε καμία πολιτική παράταξη, ανήκω στην παράταξη του τουρισμού. Γιατί έτσι εκεί γεννήθηκα στον τουρισμό και με αυτό ζω. Άρα λοιπόν, που ήθελα να καταλήξω στο ότι αν πάρουμε το παράδειγμα της κυρίας Κουντουρά, το οποίο έμεινε 5 χρόνια στο Υπουργείο και κρίνεται, δεν θα το κρίνω εγώ μόνο, έχει βάλει ένα λιθαράκι για τον αθλητικό τουρισμό αναψυχής, που πριν, κύριε Καραχρήστο, δεν υπήρχε ούτε καν σαν μορφή, ούτε δεν υπήρχε καν ορολογία στο Ελληνικό Σύνταγμα. Άρα λοιπόν, με τον τουρισμό, με το θρησκευτικό τουρισμό, με τον τουρισμό κουραζιέρας, με το συνεδριακό τουρισμό, εντάχθηκε και έχουμε μία μικρή παραγραφούλα στο Σύνταγμά μας που λέει αθλητικός τουρισμός αναψυχής. Κάτι έκανε σαν άνθρωπος υπουργός για μένα. Ο κύριος Θεοχάρης νομίζω ότι συνεχίζει και θέλει και το έχει αποδείξει. Γενικότερα που μιλήσαμε για τον αθλητικό τουρισμό αναψυχής, έχουμε μια συνέχεια, έχουμε έναν άνθρωπο να μιλάμε. Φυσικά μπαίνουν προτεραιότητες και ο COVID τα έχει αλλάξει όλα, χωρίς να είναι δικαιολογία, αλλά νομίζω ότι βλέπουμε μια συνέχεια και χαίρομαι και δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι στο πολιτικό προσκήνιο. Έτσι κλείνω για να μην λέμε σε πολιτικό επίπεδο ότι ο καθένας ήταν πριν, εγώ τα έλεγα, άρα αφού τα έλεγες γιατί δεν τα έκανες. Για να δώσουμε ένα ενδιαφέρον και σε κάποιους καλεσμένους σας ότι να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Και φυσικά καλό είναι όλες οι πολιτικές παρατάξεις να στηρίζουν τον τουρισμό, όπως την υγεία ή την παιδεία, γιατί αυτό δεν αλλάζει. Θα πρέπει να έχουμε βασικά αγαθά στη ζωή μας για να προχωρήσουμε. Θέλω λοιπόν να πάμε ξανά στο θέμα μας. Είναι πολύ σημαντικό ότι ο θαλάσσιος τουρισμός στη μορφή των θαλασσίων σπορ, των μη μηχανοκίνητων, πουλιέται από τον Tour Operator. Άρα αυτό τι βοηθάει άμεσα, τα ξενοδοχεία και τα μικρά apartments. Αυτό που φωνάζω χρόνια από το 1992, όταν ταξίδευα σε όλο τον κόσμο με την Εθνική Ελλάδος για να κάνω το άθλημά μου, έβλεπα προορισμούς να αναπτύσσονται. Καραϊβική, νησιά Χαβάη, Ισπανία, τα Κανάρια νησιά που ζουν από αυτό το προϊόν, και πολλά άλλα παραδείγματα από την Νότια Αφρική μέχρι τη Βόρεια Θάλασσα. Γιατί το λέω αυτό? Το λέω αυτό στο ότι έχουμε λοιπόν αποδεδειγμένα το 12μηνο, αυτό που φωνάζουμε χρόνια, διότι μας το παρέχει η φύση απλόχερα και ονοδρομία, τα ποτάμια μας, που λίγο αγγίζει τον θαλάσσιο τουρισμό τα ποτάμια, να μην τα ξεχνάμε, γιατί στο θαλάσσιο τουρισμό, κύριε Καραχρήστο, θα μου επιτρέψετε να βάλω και τα ποτάμια και τις λίμνες. Είναι το υγρό στοιχείο που βοηθάει. Άρα λοιπόν, αυτό το πράγμα θα πρέπει με τη σωστή προβολή, αυτό που χρειαζόμαστε τώρα είναι όλοι μαζί σαν μια σύμπραξη να προωθήσουμε τον προορισμό. Και ο καθένας μετά χωριστά, στο νησί ή στην ενδοχώρα, να αναπτύξει με την υπηρεσία του. Τώρα πάρουμε το παράδειγμα του 20. Εκτιμώ λόγω COVID ότι η σεζόν θα ανοίξει από Ιούλιο και μετά. Καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε το παράδειγμα της περσινής χρονιάς που κλείσαμε 7 Νοέμβρη λόγω COVID, ενώ η Ρόδος και κάποιες 3-4 άλλες περιοχές είχαν τουρισμό για πρώτη φορά μέχρι 15 Δεκεμβρίου. Αυτό σταμάτησε απότομα, δηλαδή ο COVID μας σταμάτησε και μας έκλεισε 7 Νοεμβρίου. Οι τουρίστες από τη Ρόδο φύγανε τελικά 15 Νοεμβρίου, γιατί έπρεπε να οργανωθεί να φύγουν. Είχαμε όμως, κύριε Καραχρήστο, τουρισμό μέχρι 15 Δεκεμβρίου. Αν λοιπόν εμείς, λόγω COVID, πούμε στους tour operators, ασφάλεια, καλό είναι να έρχονται όλοι με το τεστ και ότι είναι εμβολιασμένοι. Αυτό σημαίνει και μια καλύτερα λιγότερη, κύριε Καραχρήστο, παρά πολλοί και να μην λέμε ότι η Ελλάδα δεν είναι ένας ασφαλής τουριστικός προορισμός. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί η φύση με τα outdoor activities και το θαλάσσιο τουρισμό βοηθάει στον COVID. Άρα λοιπόν δεν θα έπρεπε ένα ιδιαίτερο σποτάκι ξεχωριστό outdoor adventure activities, sports tourism Greece welcome, ένα παράδειγμα δίνω. Οπότε αυτό ήθελα να σε ρωτήσω πριν, κατά πόσο διαφημίζεται όλο αυτό στο εξωτερικό ιδιαίτερες δραστηριότητες? Καθόλου. Αυτό διαφημίζεται μόνο από τους συγκεκριμένους tour operator που πουλάνε sports tourism
διαφημίζεται από τους εκάστοτε επιχειρηματίες και διαφημίζεται λίγο, οι ξενοδόχοι βοηθάνε και μπορώ να πω σιγά σιγά ο προορισμός όχι αρκετά. Και καταλήγω σε αυτό το παράδειγμα το περσινό, ώστε αν φέτος επιτακτικά να επιβάλλει, εδώ θέλουμε τον Υπουργό, που νομίζω ο κύριος Στοχάρης λίγο έτσι, ας το πούμε ότι το έχει καταφέρει, ώστε ότι να βάλει τον Νοέμβριο μέσα πολύ σως, όχι για λόγω COVID, αλλά για πάντα, να βάλει τον Νοέμβριο σαν μήνας τουρισμού στην Ελλάδα. Άρα, γιατί και οι καιρικές συνθήκες και για χρήση έχουν αλλάξει. Το έχω πει και το ξαναλέω τα τελευταία χρόνια. Ας αφήσουμε λίγο τον Μάρτιο, γιατί εκεί δουλεύει ακόμα η χιονοδρομία, και ας πάμε 1η Απριλίου σκληρά και τέλος Νοεμβρίου, και γιατί όχι, να πιάσουμε αυτό το 8μηνο που λείπει. Η Ρόδος και κάποια άλλα νησιά, η Κόση, η Κρήτη, η Καλαμάτα, η Χαλκιδική, μπορεί να το στηρίξει, με δεδομένο τη Θεσσαλονίκη και την Αθήνα σαν προορισμό, για να στηρίξει και τις Κυκλάδες. Άρα λοιπόν, αν στα outdoor activity και στο θαλάσσιο τουρισμό, στα θαλάσσια σπορ που πολλούνται πακέτο, πούμε ότι εμείς είμαστε εδώ και δουλεύουμε και είμαστε σε συνεργασία με τη φύση, αυτό είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Αν αυτό το πετύχουμε, μεγάλα ξενοδοχεία και μεγάλοι tour operators θέλουν πλέον να πουλήσουν την Ελλάδα. Σας πάω σε ένα άλλο παράδειγμα. Δεν είχαμε κάποιο σχέδιο. Δεν υπάρχει κάποιο σχέδιο στο να μπορέσουμε να πούμε συγκροτημένα, που δώσαμε ένα παράδειγμα, ένα ωραίο spot για τα outdoor activities και το θαλάσσιο τουρισμό και τον τουρισμό, το στεριανό τουρισμό μας. Τα μετέωρα, την Γκάλιμνο για να ρίχνεις. Ορίστε ένας προορισμός που σχεδιάζει την κατάρτιση με την αναρρίχηση. Ναι. Δίνω έτσι παραδείγματα. Η ΚΟΣ, την ποδηλασία, που έχει και τα θαλάσσια σπορ και είναι και προορισμός για surf και kite. Σαν διάχυση στην Ελλάδα μπορούμε να ακολουθήσουμε το αεροδρόμιο, γιατί το λέει αυτό, γιατί ο tour operator πρέπει να πετάξει σε ένα αεροδρόμιο και εκεί οι φορείς πρέπει να αγκαλιάσουν. Θα πω όμως ένα μειονέκτημα. Δεν εκμεταλλευτήκαμε τον COVID και είμαι πολύ στεναχωρημένος με την τοπική αυτοδιοίκηση και της Ρόδου και γενικότερα, γιατί δεν υπάρχει αυτή η τάση στο να μπορέσουμε να το πω έτσι λίγο σκληρά, να ξεβρωμίσουμε λίγο τον τόπο μας. Δηλαδή, ορίστε COVID, τι είναι η πανδημία, θέλουμε υγειονομικά πρωτόκολλα. Μα ξεκίνα πρώτα από τον δρόμο, ξεκίνα από το πεζοδρόμιο, ξεκίνα από τα σκουπίδια που είναι μέσα στους κεντρικούς οδούς. Δεν υπάρχει ένας τέτοιος σχεδιασμός. Το δημόσιο, η τοπική αυτοδιοίκηση δεν εκμεταλλεύτηκε τον COVID να καθίσει στο σκαμνί τους δημόσιους υπαλλήλους και να πούνε τι έχουμε, αρχαιοθέτηση. Τι πρέπει να κάνουμε, να καθαρίσουμε τον προορισμό. Βγείτε όλοι έξω και καθαρίστε. Βγάρτε αφίσες, πινακίδες, κάντε σήμανση, να κάνουμε τα μονοπάτια μας. Να κάνουμε και, επειδή το φόρουμ είναι θαλάσσιος τουρισμός, πάμε στις παραλίες. Κύριε Καραχρήστο, Ιούλιο καθαρίζαμε τις παραλίες. Ήρθε ο τουρισμός και καθαρίζαμε τις παραλίες από τα σκουπίδια. Και εκεί, ξέρετε, άμεσα ας βάλουμε τις μπουτώσεις, να σπρώξουμε τα σκουπίδια στη θάλασσα, θα τα ξαναβγάλει κάπου. Αυτό, ό,τι και να κάνετε εσείς και εγώ, όπως η νέα επένδυση που έχουμε εδώ στη Ρόδο με το Surf Power, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Μπορεί να το κάνουμε ωραία, μπορεί στο χώρο μας να είναι καθαρά, αλλά όταν ο κόσμος βγαίνει έξω, βλέπει μια βρωμιά. Και αυτό δεν είναι μόνο στη Ρόδο, είναι σε όλη την Ελλάδα. Σας το υπογράφω, σας το λέω, έχω ταξιδέψει, το βλέπω και αυτό λόγω επιδημίας πρέπει να φτιάξει. Δηλαδή, υγειονομικό πρωτόκολλο. Κοινόχρηστη χώρη καθαρή, τέλος. Και σήμανση. Σας το λέω, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Θέλω ο θαλάσσιος τουρισμός, δύο πράγματα ακόμα κύριε Καραχρήστο, είναι με τους επαναλαμβανόμενους θαλάσσιους αγώνες. Είχαμε τα παγκόσμια πρωταθλήματα στην Πάρο, στη Βασιλική, στη Ρόδο. Αυτό πρέπει να συνεχιστεί, γιατί ένας διεθνής αγώνας, ένα φεστιβάλ που ετοιμάζουμε τώρα 2021-2024, θα φέρει και την διαφήμιση σαν marketing. Τέλος, ο θαλάσσιος τουρισμός των δικών μας αθλημάτων, του surf και του kite, βοηθάει στον συνεδριακό τουρισμό. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό τα μικρά συνέδρια που υπάρχουν τώρα, δεν μιλάω λόγω COVID, μιλάω όταν θα ξανανοίξει η αγορά, είχαν μια πάρα πολύ βασική, ένα πολύ βασικό boost
ήταν πλεονέκτημα στο ότι ο σύνεδρος στον προορισμό ήθελε να κάνει στο διάλειμμα του ένα active sport, windsurf, να πάει ποδηλασία, να κάνει πασία ή να κάνει μια περιήγηση. Στον θαλάσσιο τουρισμό, ορίστε πώς συνδυάζεται στον θαλάσσιο τουρισμό ο τουρισμός MICE. Και τέλος, θα ήθελα να κλείσω με τιμώντας, νομίζω και εσείς, τη μεγάλη απώλεια του κυρίου Μουζενίδη, το οποίο είχε ένα φανταστικό, είχε ένα παγκόσμιο, είχε μια παγκόσμια πρωτοτυπία, ότι στην ουσία πουλούσε μόνο Ελλάδα. Δηλαδή ένας μεγάλος tour operator που έφυγε ξαφνικά, θέλω έτσι μέσα στις εκπομπές σας να τον τιμήσω όσο μπορώ και εγώ και οι συνάδελφοί μου να τον θυμόμαστε, διότι ήταν από τους πρώτους που είχε πιστέψει στο sport tourism. Μέσα στις μπροσούρες του, στο πρόγραμμά του, είχε το χειμώνα και τα χιονοδρομικά μας. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι είχε φέρει ένα συνεργείο στη Ρόδο και για όλη την Ελλάδα, αλλά ειδικότερα στη Ρόδο, με πίστεψε και είχε πει: θέλω να κάνω και ένα βίντεο κλιπ για το windsurf, το kitesurf. Και μάλιστα τότε, κύριε Καραχρήστο, είχαμε επιστρατεύσει παιδιά της αναρρίχησης, της ποδηλασίας, της περιήγησης και κάναμε ένα sport βίντεο κλιπ που ακόμα και τώρα το έχει μέσα στις παρουσιάσεις του. Άρα νομίζω, στο συνδυασμό με το ρωσικό τουρισμό που ασχολούμαστε, γιατί ο Ρώσος τουρίστας πελάτης που κάνει snowboard και ski, κάνει και windsurf, kitesurf και γενικότερα όλη αυτή η πελατεία μας active ασχολούνται χειμώνα-καλοκαίρι με τον αθλητικό τουρισμό αναψυχής και τον θαλάσσιο τουρισμό. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αχιλλέα. Εγώ ευχαριστώ. Αν θα θέλατε κάτι να επισημάνω ή να με ρωτήσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Επειδή τρέχουμε λίγο, έχουμε ξεφύγει από τον χρόνο. Σε ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ για την τιμή που μας έκανες. Ευχαριστώ ιδιαίτερα. Και εύχομαι όλοι μαζί να συμπράξουμε και να πάμε μπροστά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.